Η σήμανση χωρίζεται σε δύο κατηγορίες. Στην κατακόρυφη σήμανση, δηλαδή τις πινακίδες, και στην οριζόντια σήμανση, δηλαδή τις διαγραμμίσεις και τις άλλες αναγραφές επάνω στο οδόστρωμα. Η κατακόρυφη σήμανση περιλαμβάνει τρεις κατηγορίες. Τις πινακίδες αναγγελίας κινδύνου, που είναι τρίγωνες, τις απαγορευτικές πινακίδες που είναι στρόγγυλες κόκκινες και τις πληροφοριακές πινακίδες που είναι τετράγωνες. Ας δούμε τις πινακίδες αναγγελίας κινδύνου. Ό,τι τρίγωνο βλέπουμε μας προειδοποιεί για κάποιο κίνδυνο που μπορεί να βρεθεί μπροστά μας, όπως επικίνδυνη στροφή αριστερά, επικίνδυνη στροφή δεξιά, επικίνδυνες δύο αντίρροπες στροφές η πρώτη αριστερά, επικίνδυνη κατηφόρα, επικίνδυνη ανηφόρα, επικίνδυνο στένεμα του οδοστρώματος και από τις δύο πλευρές, κίνδυνος από διάβαση πεζών, κίνδυνος από διάβαση παιδιών και θέλω να προσέξουμε λίγο αυτή την πινακίδα που έχει μία αγελάδα επάνω δεν είναι η απάντηση αυτή που λέει κίνδυνος από διέλευση αγελάδων, αλλά κίνδυνος από οικόσιτα ζώα. Και το επόμενο είναι κίνδυνος από άγρια ζώα. Ακολουθεί τώρα ένα σήμα που έχει τρία χρώματα επάνω. Αυτό μας προειδοποιεί να κόψουμε ταχύτητα γιατί ακολουθεί τρίχρωμος φωτεινός σηματοδότης. Το επόμενο σήμα είναι ότι από μονόδρομο βρισκόμαστε σε δρόμο διπλής κυκλοφορίας, γι' αυτό πρέπει να προσέξουμε. Το επόμενο σήμα είναι προσοχή άλλοι κίνδυνοι που δεν μπορούν να μπουν πολλές πινακίδες, δηλαδή σου λέει να προσέχεις και εδώ έχουμε ένα σήμα που δεν θα το βρούμε εύκολα έξω, αλλά μέσα στο βιβλίο μας λέει στη διασταύρωση ότι προτεραιότητα έχει ο εκ δεξιών, δηλαδή είναι σαν να μην υπάρχει καθόλου σήμανση. Το επόμενο σήμα μας λέει ότι υπάρχει μία διασταύρωση με οδό που αυτοί που κινούνται σε αυτή την οδό οφείλουν να παραχωρήσουν σε σένα προτεραιότητα. Δηλαδή βλέποντας αυτό το σήμα έχουμε προτεραιότητα στην αμέσως επόμενη διασταύρωση. Τώρα ακολουθούμε ένα σήμα το οποίο λέει κίνδυνος, πλησιάζουμε, προσέγγιση σε υποχρεωτική κυκλική πορεία. Δεν είμαστε υποχρεωμένοι να κάνουμε τον κύκλο, αλλά πλησιάζουμε, προσοχή κίνδυνος, προσέγγιση σε υποχρεωτική κυκλική πορεία. Τα επόμενα 5 σήματα είναι για σιδηροδρομικές διαβάσεις. Το μόνο που λέει αφύλακτη σιδηροδρομική διάβαση είναι αυτή που έχει το τρένο επάνω.